και να μπήκαμε να κάνουμε κανένα χορευτικό. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Μέχρι εκεί που φτάνει η ματιά μας, έτσι. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Ακούτε voice? Πιο δυνατά! Να το λέτε και όταν σας παίρνουν τηλέφωνο, έτσι. Να δεν μπαίνουν η πραγματικότητα. 8 και 5 είναι η ώρα μας. Συνήθως 8 και 5, όπου βρίσκουμε μικρόφωνο, βγαίνουμε, δεν λέμε τίποτα και εξαφανιζόμαστε. Διονύσης Νοταράκης, Επιστήμη Μινάζει. Κάθε πρωί 8 με 10 μας ακούτε και φυσικά μένετε μετά και σε όλη τη... Πού είναι η ήγε! Τέλεια. Λοιπόν... Για δεύτερη χρονιά ο Voice 102,5 βρίσκεται εδώ στην πλατεία Δεξαμενής, σε ένα εμβληματικό σημείο της πόλης. Δεν θα βρισκόταν εδώ αν δεν ήσασταν όλοι εσείς εδώ και φυσικά αν δεν ήταν ο Δήμος Αθηναίων. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν και η καταπληκτική χορηγή μας. Η Πρωτέργεια, η Νήσος, Μαστίχα Σπίριτ, Δήμος Αθηναίων, Πρωτέργεια. Τα πάμε. Λοιπόν, να πούμε πώς ξεκίνησαν όλα. Κάνανε κάτι παράπονα οι γείτονες του Παπαζό. Πήραν τηλέφωνο την αστυνομία. Η αστυνομία δεν έκανε τίποτα. Λέει, θα πάρετε τηλέφωνο το Δήμο. Πήραν τηλέφωνο το Δήμο. Ο Δήμος πήρε τηλέφωνο των Voice. Και εμείς σε συνεργασία με τον Δήμο Αθηναίων είπαμε να συνεχίσουμε το μπαλκόνι, το viral μπαλκόνι του Παπαζό εδώ στην πλατεία Δεξαμενής για να ακούνε ακόμα περισσότεροι. Τι άλλο? Εγώ λέω να μην τους κουράσουμε άλλο. Όχι, φτάνει. Τα έχουμε Έχουμε πει και όλα. μπύρα Νήσος. Λοιπόν. Και μπύρα Νήσος. Χωρίς μπύρα δεν βγαίνει στην αυλή, αγάπη μου, και ειδικά με Νήσος. Λοιπόν, καλή διασκέδαση, παιδιά, και του χρόνου ελπίζω πάλι εδώ, στην πλατεία Δεξαμενής, θα καθιερωθεί αυτό το ραντεβού. Και τώρα πρέπει να αφήσουμε τη σκηνή σε αυτόν που πραγματικά ανήκει. Στον Παπαζό, στην πάντα του και στους καλεσμένους του. Λοιπόν, άντε, να περάσουμε διασκέδαση. όλοι, όλες και όλα υπέροχα.
σπίτι αυτό νιώθεις ξένος και εκείνη σου λέει τρυφέρα. Πάνω στο μυαλό είναι, στην καρδιά δεν είναι τίποτα. Στα μάτια τα λόγια σου τρίβει, δείξουν την αλήθεια να βρουν. Αυτό στο τιμόνι δεν στρίβει, τη θλίψη της ύλης ξεχνούν. Πώς είμαστε? Δεν ακούω, είμαστε καλά? Είμαστε καλά? Ωραία, θα σας παίξουμε άλλο ένα κυκλοφόρητο τώρα. Φοβάμαι για σένα.